Τα τελευταία χρόνια υπάρχει έντονο ενδιαφέρον για την ανάπτυξη της αλλιγκαροτροφίας στην Ελλάδα. Το ενδιαφέρον αυτό πηγάζει από την γενικότερη ανάγκη για την ενασχόληση με καινοτόμες επενδύσεις με παραγόμενα προϊόντα που θα βρίσκουν κανονική διέξοδο στην αγορά σε ικανοποιητικές τιμές. Έτσι, με αντικείμενο την πλέον υποσχόμενη επένδυση του πρωτογενούς τομέα, την εκτροφή αλλιγκαριών, πραγματοποιήθηκε η μερίδα στο Αγρίνιο. Σκοπός της ημερίδας ήταν η ενημέρωση για τα μυστικά της σωστής εγκατάστασης και λειτουργίας μιας μονάδας εκτροφής αλλιγκαριών στις ιδιαιτερότητες που παρουσιάζονται στην Αιτωλοκαρνανία, καθώς και να ενημερώσει για τις δυνατότητες χρηματοδότησης της επένδυσης. Κεντρικός ομιλητής της εκδήλωσης ήταν ο κύριος Νίκος Κατσούλης, εκπρόσωπος του Κρατικού Κέντρου Αλλιγκαροτροφίας Σατοφαρίν ντε Μπεζανσόν της Γαλλίας. Η βάση της εκτροφής είναι τρία στοιχεία. Είναι φωτοσύνθεση, σωστή τροφή και σωστές θερμοκρασίες. Όσο αφορά εδώ την περιοχή του Αγρινίου, πρέπει να προσέχει πάρα πολύ πότε βάζει μπροστά. Η Ελλάδα έχει υψηλές θερμοκρασίες το καλοκαίρι και σε ορισμένα μέρη όπως εδώ έχουμε χαμηλές θερμοκρασίες. Όσο αφορά τις υψηλές θερμοκρασίες, μετά τους 25 βαθμούς πέφτει σε καλοκαιρινή νάρκη, σημαίνει και να το ποτίζουμε και να το ταΐζουμε το σαλιγκάρι δεν κουνάει, δηλαδή τον αφήνουμε. Όσο αφορά τις χαμηλές θερμοκρασίες, έχουμε δύο θερμοκρασίες που πρέπει να γνωρίζει ο παραγωγός. 7 βαθμοί πέφτει σε χειμερινή νάρκη, 0 βαθμοί παγώνει και πεθαίνει. Αλλά δεν κάνουμε παραγωγή το χειμώνα, σταματάμε. Επίσης το λόγο πήραν ο κύριος Γρηγόρης Ρενταφύλου, προϊστάμενος της Διεύθυνσης Αγροτικής Οικονομίας και Εκτινιατρικής της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας, ενώ σύντομη ομιλία έκανε και ο κύριος Βαγγέλης Ψωμάς, εκ μέρους του Πανεπιστημίου Δυτικής Ελλάδας. Η εκτροφή των αλλιγκαριών παρουσιάζει ενδιαφέρον. Υπάρχει ένα αυξημένο ενδιαφέρον τόσο από αγρότες της περιοχής μας για την εκτροφή τους. Πιστεύω η σημερινή ημερίδα θα λύσει τέτοιες απορίες που έχουν για τους τύπους των εκτροφίων, τις προοπτικές που παρουσιάζει η εκτροφή των αλλιγκαριών. Εμείς σαν νομός έχουμε ένα πλεονέκτημα ότι είμαστε κοντά σε περιοχές που παρουσιάζουν μεγάλο τουριστικό ενδιαφέρον, όπως τα νησιά του Ιουνιού, η Λευκάδα, η Κεφαλονιά, η Κέρκυρα, που μπορεί να υπάρξει συζήτηση για το προϊόν και από Έλληνες, αλλά κυρίως από το εξωτερικό που το ξέρουν πολύ καλύτερα, και οι παραγωγοί θα μπορούν να διαθέτουν το προϊόν τους και απευθείας σε επιχειρήσεις που σχετίζονται με την εστίαση, ξενοδοχειακές μονάδες, εστιατόρια σε αυτές τις περιοχές. Επίσης υπάρχει αυξημένο ενδιαφέρον και για εξαγωγή από επιχειρήσεις. Η αλλιγκαροτροφία είναι μια πολλά υποσχόμενη και κερδοφόρα επένδυση, στην οποία επιλέγουν τόσο αγρότες όσο και κάτοχοι μικρών εκτάσεων, χωρίς να έχουν απαραίτητα την αγροτική ιδιότητα. Υπάρχει μεγάλο επενδυτικό ενδιαφέρον, όπως πολύ σωστά το λέτε, και αυτό το ενδιαφέρον προκύπτει από δύο βασικούς παράγοντες. Ο πρώτος παράγοντας είναι από ανθρώπους οι οποίοι διαμένουν μόνιμα εδώ στην Αιτωλοκαρνανία, στο Αγρίνιο αλλά και στην ευρύτερη περιοχή, οι οποίοι είναι αγρότες κατ' επάγγελμα, είτε ιδιοκτήτες μικρών αγροτικών εκτάσεων, και προσπαθούν είτε να αλλάξουν κάποιες παραδοσιακές καλλιέργειες τις οποίες έχουν τώρα σε κάτι πολύ πιο αποδοτικό, είτε πολύ απλά έχουν κάποιες εκτάσεις τις οποίες δεν τις εκμεταλλευόταν μέχρι τώρα και θέλουν κάτι να τις κάνουν. Η μία κατηγορία λοιπόν είναι από ανθρώπους οι οποίοι διαμένουν μόνιμα εδώ. Υπάρχει όμως και μια μεγάλη κατηγορία ανθρώπων, οι οποίοι άνθρωποι έχουν καταγωγή εδώ από την Αιτωλοκαρνανία, έχουν μετικήσει στην Αθήνα εδώ και πολλά χρόνια και λόγω της γενικότερης οικονομικής κατάστασης που λένε πάρα πολύ δύσκολη, ψάχνουν να βρουν μία ενασχόληση και μία αιτία για να φύγουν από την Αθήνα και να επαναγκατασταθούν στην επαρχία. Επειδή λοιπόν όλοι πάνω κάτω έχουμε ένα μικρό κλήρο, ένα μικρό χωραφάκι κτλ. Και κάπως θέλουμε να το εκμεταλλευτούμε, και η αλλιγκαροτροφία αφενός δεν ζητάει, δεν απαιτεί ούτε μεγάλο κόπο ούτε μεγάλες εκτάσεις, είναι μια πάρα πολύ καλή εναλλακτική και το σκέφτεται πάρα πολύ να το εφαρμόσουν με σκοπό να επιστρέψουν πάλι στα πατρά εδάφη. Υπάρχουν επιδοτούμενα προγράμματα, είτε επιδοτούμενα για νέους αγρότες, δηλαδή κάποιος ο οποίος θέλει να έχει πραγματικά αγροτική διάθεση, αγροτική δραστηριότητα. Υπάρχουν και επιδοτούμενα προγράμματα τα οποία αφορούν ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι κατ' επάγγελμα αγρότες, απλά θέλουν να επενδύσουν σε αυτό το κομμάτι.
Αυτά ξεκινάνε είτε από μερικές χιλιάδες ευρώ, δηλαδή κάποιος νέος γερός μπορεί να πάρει 40.000 ευρώ από προγράμματα που θα ξεκινήσουν τώρα στους επόμενους μήνες για να ξεκινήσει τα πρώτα του έξοδα για τη σαλιγκαροτροφία. Μιλάμε για μια επένδυση η οποία δεν είναι μεγάλη. Δηλαδή μιλάμε ότι μπορεί να ξεκινήσει από ένα κεφάλαιο της τάξης των 20-25.000 ευρώ, το οποίο έχει τα πάντα μέσα. Δεν υπάρχουν και κόστη. Και να έχει μια πάρα πολύ καλή απόδοση. Η απόδοση όμως, προς Θεού δεν θέλω να ακουστεί ότι υπάρχει υπόσχεση απίστευτων αποδόσεων και καταπληκτικής κερδοφορίας. Απαιτεί προσωπική εργασία, ποιοτικό προϊόν και αν αυτά τα πράγματα γίνουν, πραγματικά η απόδοση είναι ικανοποιητικότατες.